Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα gaming βίντεο. Σήμερα, από ό,τι καταλαβαίνετε και βλέπετε από τις οθόνες σας, θα παίξουμε Fall Guys. Ναι, το Fall Guys επιτέλους βγήκε για κινητά. Επιτέλους, το περιμέναμε τόσα χρόνια. Πιστεύαμε ότι εννοείται πως δεν θα βγει, γι' αυτό όλοι καθόντουσαν και παίζαν Stumble Guys. Αλλά επιτέλους βγήκε και εννοείται δεν έχασα την ευκαιρία από το να το δοκιμάσουμε μαζί. Εννοείται βλέπετε ότι αν πάμε λίγο στο Fame Pass, έχω παίξει λίγο, έχω το account από τον υπολογιστή μου. Οπότε θέλω να σας πω να κάνετε ένα like, μία εγγραφή στο κανάλι, κουδουνάκι για να έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις και επίσης share για να το δούνε και οι φίλοι σας. Από ό,τι βλέπετε εδώ πέρα έχω ένα skin το οποίο είναι μόνο όταν παίζει από κινητό, στο δίνει. Αν πάμε στα challenge εδώ λέει complete 5 levels in the Fall Guys mobile app on iOS και τέλος πάντων. Οπότε εγώ το έχω κάνει, δεν ξέρω πως το έκανε η αλήθεια, αλλά ναι. Πάμε να δούμε λίγο τι έχει το shop. Νομίζω δεν έχει και τίποτα καινούριο. Θα έχει τα ίδια απλά πράγματα. Bob φουγγαράκι βλέπουμε εδώ πέρα. Κάτι περίεργα εδώ πέρα. Εντάξει, εμείς λεφτά δεν έχουμε για να τα πάρουμε. Βασικά έχουμε, αλλά δεν βάζω λεφτά. Μπορεί κάποια στιγμή να τύχει να βάλω. Έχει εδώ τους σούπερ ήρωες και αυτά εδώ πέρα. Όχι, δεν ενδιαφέρομαστε. Οπότε, λέω να πάμε να παίξουμε. Πάμε solos. Και λέω να ξεκινήσουμε. Πάμε να δούμε. Για να δούμε. Βρίσκει εδώ πέρα τους παίκτες και για να δούμε ποια είναι η πρώτη πίστα. Ρολόν, okay. Δεν με τρελαίνει πολύ αυτή η πίστα, να λέω την αλήθεια. Αλλά εντάξει, τι να κάνουμε, θα συμβιβαστούμε. Ωραία. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ξεκινά όμως. Ωραία. Μέχρι στιγμής είμαστε αρκετά καλά. Όχι, παρατρίχα. Όχι, για κάποιο λόγο περάσαμε από την απέναντι όχθη χωρίς να το θέλουμε. Αλλά οκ, πλεονέκτημα. Παραδόξως πήγαμε πολύ καλύτερα από ό,τι περίμενα. Περίμενα να πάει όντως τόσο καλά. Αλλά ναι, πήγε πάρα πολύ καλά. Τέλεια. Πρώτη πίστα complete. Όπως λέει και εδώ πέρα qualified. Για να δούμε τους άλλους. Θα δούμε αυτόν εδώ πέρα. Yes, φίλοι. Για να τον τερματίσει. Δεν νομίζω, επειδή τον κάνουμε spectate γι' αυτό πάντα για κάποιο λόγο όταν βλέπεις κάποιον τον κατεμοιάζεις. Τώρα σιγά σιγά μπορεί να πέσει, ναι, κοιτάξτε. Κι όμως όχι, το κατάφερε, μπράβο. Και ξέρω εγώ πέφτει τώρα. Θα τα καταφέρω ο φίλος μας αυτός το κατάφερε, αυτός έχει μόνο το από κάτω. Yes. Μάλλον και αυτός θα κατάλαβε ότι το πήρε, σαν εμένα. Πάμε ρε φίλε, το έχεις. 13 δεύτερα έμειναν ακόμα. Οκ. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, τέλος. Level over. Είμαστε στο top 20. Qualified. Τέλεια. Πάμε στο επόμενο level τώρα. Για να δούμε τι έχει μετά. Next up is... Έλα.
Ποιο είναι μετά, για να δούμε. Ελπίζω να μην είναι καν ομαδικό. Κάτσε. Όχι, solo παίζω. Τι ομαδικό λέω, ό,τι να είναι. Τι έβαλε? Οκ, εντάξει. Δεν είναι δύσκολο. Medals μόνο gold έχει. Οκ, αν επιβιώσουμε τέλος πάντων, θα πάρουμε το χρυσό. Για να δούμε. Stay in the arena and don't fall. Το ξέρω. Εμείς είμαστε εκεί κάτω δεξιά. Να είμαστε. Όχι. Ήταν και άλλος ίδιος. Δεν έχουμε μόνο εμείς το skin. Το έχουν όσοι τέλος πάντων παίζουν από το κινητό. Εμείς θα καθίσουμε ακίνητοι. Κάτσε, πάμε στην απέναντι όχθη από εδώ πέρα. Ναι, μέχρι στιγμής 3 έχουν φύγει. I need help, όχι δεν θέλω βοήθεια. Hello. Αλλά 2 άτομα να κάνουμε. Γεια σου φίλε μου, χταπόδι. Yes. Whoops, psych. Yes. Όχι. Εγώ δεν θέλω να ρίξω. Γιατί είμαι σίγουρος ότι άμα πάω να το κάνω θα φάω κάρμα και θα πέσει στραβά. Εδώ παραπάνω δεν ακουμπώνω για κανένα λόγο. Yes. Και qualified, τέλεια. Survived, εννοείται. Level over. Πόσοι μείναμε? 11 qualified. Okay. Για να δούμε. Είμαστε 3 ίδιοι, ok. Μια χαρά. Σε παρακαλώ, βάλε μια καλή πίστα, σε παρακαλώ. Μια καλή πίστα, σε παρακαλώ. Τυπτόι, ok. Το έχουμε, πιστεύω, έτσι δεν είναι? Το έχουμε. Για να δούμε τι θα δούμε. Τυπτόι. Εννοείται όλοι το ξέρουμε το κόλπο, περιμένουμε να πάνε όλοι οι άλλοι ευθεία. Να κι άλλοι βλέπετε περιμένουν πιο πίσω, να πάνε οι άλλοι μπροστά και να φύγουμε εμείς. Έχουν βρει και άλλοι δρόμο εκεί πίσω. Δεν ξέρω κατά πόσο αποτελεσματικός είναι. Να βοηθήσουμε κι εμείς λίγο. Δεν ξέρω. Όπα. Πάμε παιδιά. Δεν θέλω να είμαι toxic τώρα, δεν θέλω, ευχαριστώ. Τώρα εσύ μου την σπάς, οπότε. Κι άλλοι τραβάνε εδώ. Δεν με έφυγε. Όχι, μη καταραμένε. Όχι. Δεν έχω ιδέα από πού είναι ο δρόμος. Πολύ καλά πάει αυτό. Ωραία, είμαστε πάλι εδώ. Οκ. Μη με πιάνετε ρε. Όχι. Όντα ρε παιδιά. Εντάξει, έχω πολύ ώρα να μιλήσω, συγγνώμη γι' αυτό. Δεν προλάβαμε να τερματίσουμε ρε. Όχι ρε φίλε. Ξέρετε τι, εννοείται πως δεν θα το αφήσουμε έτσι. Θα παίξουμε κι άλλο αγώνα εννοείται. Αλλά λέω να παίξουμε αυτή τη φορά κάτι εντελώς διαφορετικό. Λέω να παίξουμε από αυτές τις πίστες που έχουν φτιάξει, custom πίστες, ναι, έτσι λέγεται, custom πίστες. Για να δούμε εδώ πέρα με εξελίδωσε τίποτα ή όχι.
28. Στα 29 παίρνουμε shards, τέλος πάντων. Crown shards, ναι. Παίρνουμε 30, δεν είναι ok. Για κορώνα 30, οπότε αν το πάρουμε, παιδιά, θα ξεκλειδώσουμε κορώνα. Ξέρετε τι? Θα πάμε να παίξω άλλο ένα solo. Θέλω οπωσδήποτε να ξεκλειδώσουμε και άλλη κορώνα από τα shards. Θέλω να σας πω ότι αν θέλετε να κάνω κι άλλο τέτοιο βίντεο, αλλά να παίζω και να βαθμολογώ custom πίστες από άλλους που έφτιαξαν τέλος πάντων τις πίστες, από custom πίστες, γράψτε το κάτω στα σχόλια, γιατί εμένα αυτή η ιδέα με αρέσει πολύ και τώρα τη σκέφτηκα, εννοείται, και αν θέλετε εγώ θα την κάνω. Εγώ πιστεύω πως θα ήταν μια πολύ ωραία ιδέα. Αν συμφωνείτε, γράψτε κάτω στα σχόλια. Εδώ πέρα είναι Jump Club. Παίρνουμε Gold Medal. Για να δούμε. Τι ήθελα να πω, ότι ήθελα να σας πω, έχετε κι εσείς Fall Guys στο κινητό? Αν όχι, πάντα κατεβάστε το. Και στην τελική, αν δεν ξέρετε πώς να το κατεβάσετε, πρέπει να κατεβάσετε το Epic Game Store, και από το Epic Game Store και από το Epic Game Store μετά κατεβάζετε το Fall Guys. Εννοείται δεν έχει μόνο το Fall Guys, έχει και το Fortnite, το οποίο εντάξει ήταν και από πιο παλιά μέσα, και το Rocket League. Τώρα θα μου πεις, για αν είναι το Rocket League του PlayStation που ξέρουμε όλοι, όχι φίλοι μου, είναι το Rocket League του κινητού φάση, που είναι, ξέρω εγώ, που είναι, δεν είναι 3D, είναι αλλιώς. Ξέρετε εσείς τώρα του κινητού το Rocket League, καταλάβατε νομίζω. Όπα, οριακά πέρασα. Qualified! Yes, τέλεια. Πάμε πολύ καλά μέχρι στιγμής, παιδιά. Για να δούμε, μείναμε 17. Τέλεια. Πάμε στην επόμενη πίστα, για να δούμε τι έχει. Κατευθείαν μπήκε, εντάξει. Tail tag. Ναι. Μια πίστα την οποία είμαι σίγουρος ότι τη μισείτε όλοι. Τουλάχιστον εγώ τη μισώ, δεν μ' άρεσε καθόλου αυτή η πίστα. Γιατί όλοι, ξέρω εγώ, για παράδειγμα, πάτε να πάρετε μια ουρίτσα και εννοείται πως θα τρέξει να πάρετε δικιά σου και όχι αλλού. Εξυπακούεται αυτό, εννοείται. Αυτό εξυπακούεται, παιδιά. Αλλά όπως και να έχει, εμείς θα παίξουμε. Και έχουμε ουρίτσα, τι λες τώρα? Είμαστε κολόφαρδοι. Προσπαθήσουμε να κρατήσουμε την ουρίτσα μας, παιδιά. Keep your tail. Εννοείται πως θα την κρατήσω. Και γιατί είναι τόσο μεγάλο μέλικα? Όχι, έρχονται άτομα που δεν έχουν ουρίτσα. Με κυνηγάει. Κοίταξε τι θα κάνω τώρα. Ήθελα να τον τρολάρω, αλλά μάλλον δεν προλαβαίνω. Είναι πάρα πολλά άτομα. Θα κρατήσουμε την ουρίτσα μας, παιδιά. Πάμε, παιδιά. Όλοι εμείς που έχουμε ουρίτσες, τρέξτε. Πρέπει οπωσδήποτε να τις κρατήσουμε τις ουρίτσες μας. Το έχουμε. Άλλα 42 δευτερολεπτάκια έμειναν μόνο. Δεν ξέρω αν με κυνηγάει άλλος από πίσω. Όπα, όχι. Κοιτάξτε τι θα κάνω τώρα. Οπ! Δεν το περίμενες, φίλε. Οπ! Δεν το περίμενες. Τους έχω τρολάρει όλους. Παιδιά, το έχουμε. 21 δευτερόλεπτα έμεινα. Όπα. Πάμε. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Qualified. Τέλεια. Από την αρχή που μείναμε με την ουρίτσα μέχρι και τώρα τη διατηρήσαμε, δεν μας την έκλεψε κανένας.
Αυτό είναι το θέμα, παιδιά. Αν αρχίσετε με ουρίτσα, εννοείται πως θα σας κυνηγάνε όλοι. Εγώ εντάξει τους τρόλαρα λίγο εκεί πέρα, όσοι προσπάθησαν να μου την κλέψουν. Όπως και να έχει, πάμε. Μαν! Αυτό, παιδιά, είναι καθαρά θέμα τύχης. Για όσους δεν ξέρουν τι είναι αυτή η πίστα, είμαστε εμείς στο κέντρο και βγαίνουν σιγά σιγά αυτοί οι ρινόκεροι και μας βαράνε. Όποιον πάρει ο χάρος, με λίγα λόγια. Βασικά, όποιον πάρει ο ρινόκερος. Γεια σας, παιδάκια. Και στην τελική, αν μας χτυπήσει, πεταγόμαστε εδώ πέρα πάνω. Και υποτίθεται. Όχι εμένα, φίλε μου, όχι εμένα. Για λίγο πίστεψα ότι ήθελα να χτυπήσει εμένα. Ρε, εμένα έχεις το μάτι, ρε. Εντάξει, έχω και πολύ ωραίο σκηνή, το ξέρω, ρε φίλε, αλλά. Και εννοείται πως θα βιώσει σιγά σιγά κι άλλοι, έτσι δεν είναι? Όχι. Όχι, καλή μου ταυρολίστα, παρακαλώ. Με χτυπήσεις. Θα σου δώσω γλυφιτζούρι. Δεν τώρα τα γλυφιτζούρια στη σιρηνόκερια. Εκεί είναι καλύτερη παγίδα να κάθεται. Τρέχα, Γιάννη. Δεν πρέπει να μας χτυπήσει. Δεν πρέπει. Μας έχει βάλει στο μάτι, παιδιά. Μας είχε βάλει στο μάτι. Ευτυχώς το γλιτώσαμε. Τι είναι αυτό? Τίποτα. 9, 8. Δεν βγήκαν άλλοι. Εγώ ήξερα ότι βγαίνουν κι άλλοι. 5, 4, 3, 2, 1. Τερματίσαμε. Τέλεια. Τα καταφέραμε. Μπράβο μας. Πάμε στο επόμενο για να δούμε. Νομίζω είναι και ο τελικός. Μόνο 2 άτομα φύγανε. Εντάξει, τόσο εύκολο ήταν. Με συγχωρείτε. Final round, συγγνώμη. Kraken Slam. Come on. Λέτε να πάρουμε κορώνα, παιδιά. Μακάρι. Όχι, στέει ρε φίλε. Καλά, αν με έβγαζε θα είχα κλάψει. Για να δούμε. Λοιπόν, ξέρετε τι γίνεται εδώ πέρα, νομίζω. Δεν πρέπει να μας χτυπήσει αυτό το καχάκι. Να, αυτό εδώ πέρα το γλυκούλι κατάστησα καλό κράκεν. Γεια σου, κράκεν. 4 λεπτά. Ναι. Ποιο τι γελάς, ρε? Είπα κάτι αστείο. Δεν νομίζω. Όπα. Έγιρε. Το πήρε όλο παραπάζωπα, παιδιά. Ελπίζω να μην σκάσει κανένα από εδώ δίπλα και μας φάει. Μπορούμε να κάτσουμε εδώ πέρα. Απαγορεύεται. Okay. Δεν ξέρω και τι έβγαλε. Μήπως θα σπάσει αυτό σε λίγο? Μήπως όχι? Θα μάθουμε στη συνέχεια. Έχει 4 λεπτά ακόμα. Είναι πολύ 4 λεπτά. Γιατί. Πόσα άτομα έχουμε μείνει? Έχουν γίνει eliminate ήδη 5 άτομα. Πλάκα κάνεις. Άρα είμαστε οι τυχεροί εδώ πέρα. Μην τυχόν και με σμπρώξετε, φίλε. Σ' αγαπάω, σε εκτιμάω τόσο πολύ. Όχι. Χάσαμε. Δεν γινόταν, παιδιά. Δεν πειράζει, τα πήγαμε πάρα πολύ καλά όμως. Είχαν μείνει 1-2 άτομα. Ρε φίλε. Δεν πειράζει. Τα πήγαμε εξαιρετικά, νομίζω. Εδώ οι quests. Και πήραμε 3 χρυσά μετάλλια, Φαντάζεστε να παίρναμε 4. Και να παίρναμε την κορώνα. Καλά θα ήταν. Δεν τα καταφέραμε να πάρουμε κορώνα όμως. Δεν πειράζει. Κοιτάξτε για πόσο λίγο δεν πήραμε τα shards για να πάρουμε για το επόμενο. Ξέρετε τι, θα παίξω κι άλλο. Ναι. Το είπα, θα παίξω κι άλλο. Μόνο και μόνο για να πάρω τα shards. Λοιπόν, speed circuit. Οκ. Μια αρκετά πιασάρικη και ωραία πίστα, μπορώ να πω. Είναι αρκετά πολύ ωραία. Εντάξει, όσες φορές παίζω εδώ πέρα τουλάχιστον πάντα τερματίζω. Δεν θέλω να τον καταμοιάσω τώρα. Εννοείται. Πάμε. Οπα. Μπράβο παιδιά, πάμε. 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 Σφαίρα πάμε. Τέλεια.
Αου. Πάμε. Όχι. Είδατε πως ακούγεται από όλους. Εμένα το κόλπο μου είναι να πάω από την άκρη. Είναι πολύ βολικό νομίζω. Είναι μόνο που έχει αυτά εδώ πέρα, τις πορτούλες. Αλλά εντάξει, τώρα θα το αποποιήσει. Εννοείται πως θα έχει Γιάννη ένα εμπόδιο. Τι εννοείς? Το έχουμε παιδιά. Νομίζω το έχουμε. Boing. Πάμε λίγο. Wow, τα έχουμε αποφύγει όλα. Τα είχαμε αποφύγει όλα. Τώρα δεν τα αποφύγαμε όλα. Έλα, μπες. Μας κάνεις τη ζωή δύσκολη. Πάμε. Παιδιά, εντάξει, το δω. Όχι. Ναι. Μπαίνουμε μέσα, μπράβο. Απ' την άκρη. Ωραία, δεν πειράζει, δεν το πήραμε. Τερματίσαμε. Το έχουμε. Παιδιά, νομίζω τα καταφέραμε. Τέλεια. Yes, τα καταφέραμε. Πολύ ωραία. Για να δούμε αυτός θα τα καταφέρει ή θα μείνει πίσω. Σήμερα θα το μάθουμε. Πήγε από την άκρη και έχασα. Δεν πειράζει. Πήραμε το bronze μετάλλιο νομίζω, ναι. Όλος έχει το skin του Patrick, τέλειο, πολύ όμορφο. 23 qualified. Για να πάμε στο επόμενο. Airtime. Ναι, οκ. Αρκετά ωραία πίστα. Να σας πω, τώρα που τραβάω το βίντεο αυτή τη στιγμή, έχει βάλει κάνα δυο πίστες οι οποίες δεν τις έχω παίξει. Να, για παράδειγμα αυτή τώρα δεν την έχω παίξει στο κινητό. Τώρα που στο κινητό δεν την έχω παίξει, κανονικά την έχω παίξει εννοείται αυτή την πίστα αρκετές φορές. Αλλά στο κινητό δεν έχω παίξει καθόλου, οπότε μπορεί να είναι λίγο δύσκολο. Το ίδιο και τους ρινόκερους δεν είχα παίξει. Για μένα το πιο σωστό να μείνουμε, θα σας δείξω ποιο είναι. Για μένα είναι, ήτανε, ναι, αγνοήστε το αυτό που έγινε μόλις τώρα. Και αυτό. Αγνοήστε το παιδιά, έχω να παίξω πάρα πολύ καιρό. Εκεί πέρα για μένα είναι το πιο σωστό να μένουμε. Όχι, 25, εντάξει, καλά είναι. Πάμε. Το είδα το την μπαγκάρι και σε βγάζει αλλού. Όχι, δεν ήθελα να πάω εκεί πέρα ρε φίλε. Δεν είμαι καθόλου καλός. Παιδιά, δεν τα πάμε καλά. Ναι, δεν πήγε καλά αυτό. Θέλω να πάω πάνω σε... Ναι, νομίζω δεν γίνεται. Όπα. Πήγα για λίγο, αλλά... Έχουν τερματίσει ήδη 8 άτομα. Όπα. 45. Παιδιά, νομίζω θα χάσουμε. Δεν είμαστε καθόλου καλοί. Δεν πειράζει όμως. Την προσπάθειά μας την κάναμε. 74. Πάμε. Άλλος ένας ακόμα είναι. Δεν παίζει να τερματίσουμε, αλλά παιδιά δεν παίζει να τερματίσουμε. Λέτε να τα καταφέρουμε. Παιδιά, δεν γίνεται. Αποκλείεται να χάσα για 1%. Κι όμως έχασα για 1%. Δεν πειράζει. Τα πήγαμε, πιστεύω, αρκετά πάρα πολύ καλά. Το πήραμε. Τα πήραμε τα shards. Τέλεια. Τα crown shards. Οπότε επίσημα νομίζω έχουμε 4 κορώνες. Νομίζω, ναι. Ναι, επίσημα έχουμε 4 κορονίτσες. Τα πήραμε, μας τα έδωσε κατευθείαν, ναι. Ναι, μας τα έδωσε κατευθείαν. Hermie Road είναι εκεί πέρα και μετά 700 τέτοια. Μετά έχει ένα μπλε φατσουλάκι και πάει λέγοντας. Ωραία. Άρα επίσημα έχουμε 4 κορονίτσες. Οπότε ξεκλειδώσαμε αυτό εδώ πέρα. Οκ. Για να πάμε να το κοιτάξουμε. Customize. Outfits.
Ναι, να το. Πρέπει εννοείται να βγάλουμε αυτό εδώ, για να το δούμε. Βγάλουμε και το από κάτω. Είναι έτσι. Οκ, αρκετά πιασάρικο. Αλλά εννοείται εμείς προτιμούμε αυτό εδώ πέρα το outfit. Εννοείται. Πού είναι? Να το... Ωραία. Save. Λοιπόν, λέω να αφήσουμε κάπου εδώ το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε και να το γουστάρατε πραγματικά. Κάντε ένα like, μία εγγραφή στο κανάλι μου, κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις, share επίσης για να το δούνε όλοι οι φίλοι σας. Μην ξεχάσετε να γράψετε κάτω στα σχόλια αν θέλετε να ξανακάνουμε βίντεο Fall Guys. Να ξανακάνουμε, ναι, βίντεο Fall Guys. Ειδικά με αυτή την ιδέα που είχα πει, να βαθμολογώ τις πίστες από άλλους creators, δηλαδή από custom πίστες. Και αυτό, μέχρι την επόμενη φορά, τα λέμε.